Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο δεύτερο μου βίντεο στο κανάλι. Πριν ξεκινήσουμε να δείξουμε το πατίνι, να κάνετε μία εγγραφή και ένα like και ήρθε η ώρα να σας δείξω το νέο μου πατίνι. Από ό,τι βλέπετε το πατίνι μου το πήρα στα 250 ευρώ και πηγαίνει με 25 χιλιόμετρα την ώρα. Είναι δηλαδή γρήγορο πατίνι γιατί έχει 25 χιλιόμετρα να πάει. Ωραία. Και τώρα δεν έχω κάψει ούτε μια μπαταρία. Δείτε, πάμε εδώ. Εδώ είναι η πρώτη ταχύτητα. Εδώ είναι η πρώτη. Εδώ είναι η δεύτερη. Πηγαίνει με 10 χιλιόμετρα. Και εδώ είναι που πηγαίνει με 25 χιλιόμετρα την ώρα. Από ό,τι βλέπετε έχει δυσκό φρένο πίσω, πολύ καλό αυτό. Έχει πολύ καλά φρένα. Επίσης έχει κουδουνάκι, πολύ χρήσιμο. Επίσης έχει και το flash, που πολλά πατίνια δεν έχουν flash. Οπότε αυτό είναι καλό. Καταρχάς έχει ορθοστάτη. Είναι πολύ ωραίο πατίνι γενικά. Έχει και τέτοιο για να κρεμάμε τα πράγματα. Αυτό εδώ είναι για να κρεμάμε κάτι. Όχι, δεν είναι για να κρεμάμε κάτι, είναι για να βλώνουμε το πατίνι. Και επίσης τα λάστιχα του είναι φουσκωτά τα λάστιχα. Είναι φουσκωτά πάντως. Και είναι πολύ ωραίο το πατίνι. Αν θέλετε να με ρωτήσετε βαθμολογία από το 1 στο 10, εγώ το βάζω 10 στα 10 το πατίνι μου. Όποιος θέλει να βαθμολογήσει κάτω στο σχόλιο από το 1 στο 10 το πατίνι μου. Εγώ το βαθμολογώ 10 στα 10 το πατίνι μου. Μου αρέσει πάρα πολύ. Οπότε είναι πολύ ωραίο για μένα. Είναι αρκετά μικρό. Είναι λίγο σπάνιο να βρεις τέτοιο μέγεθος. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων είναι πολύ ωραίο πατίνι, το ξαναλέω. Το έχω μια εβδομάδα, 7 με 8, 9, 10 μέρες. Όχι μια εβδομάδα, ούτε 2 εβδομάδες δεν το έχω παιδιά. Και τώρα που θα τελειώσουμε το βίντεο, σας παρακαλώ να μου κάνετε ένα like και μια εγγραφή. Τα λέμε, να έχουμε καλή μέρα.